Είμαστε έτοιμοι! Ναι! Πού θα πάμε! Χαμογελάμε πάντα στην κάμερα για να πάρω προαγωγή. Μπράβο! Ότι περνάμε ωραία. Πάμε να αγαπάμε το Λέλο μαζί. Αγαπάμε το Λέλο. Αγαπάμε το Λέλο, Λέλο! Πουλιαχτά! Τα παλιά φουγάρα του Μήλου Ματσόπουλου πήραν μπροστά. Τα γρανάζια λαβώθηκαν, οι μηχανές μεταμορφώθηκαν και για 38 ημέρες μικροί και μεγάλοι επισκέπτες θα μπορούν να εξερευνήσουν το ομορφότερο χριστουγεννιάτικο εργοστάσιο της Ελλάδας. Από το πρωί ο Μήλος των Ξωτικών δέχθηκε τους πρώτους επισκέπτες. Με το χριστουγεννιάτικο παραμύθι να ξεκινά. Η επίσημη έναρξη είναι την Κυριακή. Σήμερα ανοίξαμε, ναι. Δύο λόγια για το τι περιμένετε από εδώ και στο εξής. Είναι όλα έτοιμα, βλέπουμε. Είναι όλα έτοιμα, έχει γίνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί τα καταφέραμε. Όπως υποσχεθήκαμε, το βλέπετε και εσείς άλλωστε, ότι φέτος ο Μήλος είναι πάρα πολύ όμορφος. Και συνεχίζουμε. Περιμένουμε όλο τον κόσμο εδώ. Έχει γίνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Και νομίζω ότι θα το καταλάβει και ο κόσμος που θα έρθει. Ήδη ξεκινήσαν τα πρώτα σχολεία εδώ της περιοχής να επισκέπτονται τον Μήλο. Ναι, πράγματι, είχαμε τα πρώτα παιδιά που ήρθαν φέτος στον Μήλο. Έτσι είναι και ιδιαίτερα συγκινητική αυτή η στιγμή για μας. Επιλέξαμε στην διαχείριση, από το τμήμα διαχείρισης των σχολείων, σήμερα μην έχουμε πάρα πολλά παιδιά, για να μπορέσουν και οι άνθρωποι που είναι στα πόστα τους να οργανωθούν, να είμαστε πιο σωστά οργανωμένοι. Και την Δευτέρα πλέον μπαίνουμε φουλ κανονικά στο πρόγραμμα. Η επίσημη τελετή έναρξης θα πραγματοποιηθεί την Κυριακή 1η Δεκεμβρίου με τον Δήμαρχο Τρικαίων Χρήστο Λάπα να κηρύσει την έναρξη του Μήλου των Ξωτικών. Ενώ στην σκηνή θα ανεβεί η γνωστή τραγουδίστρια Ντέμι. Ο Μήλος των Ξωτικών έτος 2013 είναι γεγονός. Είναι η τρίτη χρονιά που ο Δήμος σε συνεργασία με το ΙΤΡΙΚΑΛΑ διοργανώνει αυτή τη χριστουγεννιάτικη γιορτή. Ελπίζουμε η προσέλευση να είναι ακόμα μεγαλύτερη σε σχέση με πέρυσι. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα που έχει ανοίξει ο Μήλος για τα παιδιά κυρίως και όπως έχετε περπατήσει και μέσα είναι κυρίως σχολεία. Την Κυριακή στις 6.30 ώρα έχουμε τα επίσημα εγγένεια του Μήλου των Ξωτικών. Καλούμε όλους τους τρικαλινούς να έρθουν, να στηρίξουν και τη φετινή διοργάνωση όπως έκαναν τα προηγούμενα χρόνια και να δείξουν προς τα έξω το φιλόξενο πρόσωπο του νομού και του Δήμου μας. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό έτσι ώστε η τουριστική προσέλευση να είναι το ίδιο μεγάλη και φέτος. Μπορεί η κατάσταση στη χώρα μας να είναι αρκετά γκρίζα. Ωστόσο, σε αυτό το χώρο βλέπουμε πολλά χαμόγελα και κυρίως παιδικά χαμόγελα τα οποία έχουν ιδιαίτερη αξία. Αυτό κατάφερε φέτος η ΙΤΡΙΚΑΛΑ στη συνεργασία με το Δήμο το γεγονός να καταστήσει την πόλη των Τρικάλων πρώτο χριστουγεννιάτικο τουριστικό προορισμό και αυτό φαίνεται και από τα πρακτορία στα οποία έχουμε συνεργασία. Οι κλήσεις θεωρούν ότι τα Τρίκαλα είναι η πρώτη προορισμός για τη φετινή χρονιά και τα Χριστούγεννα.